Ο Αυγερινός Πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη εκδήλωση για μας, τόσο από απόψεως ανθρωπισμού, εθελοντισμού, αλληλεγγύης, αλτρουισμού, κοινωνικής συνοχής και πραγματικά είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι και συγκινημένοι. Είναι μια εκδήλωση στην οποία, όπως ξέρετε ήδη, θα τιμήσουμε τους αστυνομικούς οι οποίοι με αυτοθυσία, με περίσσια θα έλεγα αγάπη, και με δείγματα υψηλού αλτρουισμού σώσαν ένα μικρό κοριτσάκι και αντιλαμβάνεστε τι είναι να σώσεις μια ζωή. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός λοιπόν, ο μεγαλύτερος ανθρωπιστικός και εθελοντικός οργανισμός στην Ελλάδα εδώ και 145 χρόνια, τιμά αυτές τις ωραίες εκδηλώσεις αγάπης και αλληλεγγύης, διότι ένας από τους στόχους τους βασικούς είναι η όσο το δυνατόν ενδυνάμωση της κοινωνικής συνοχής και κοινωνικής αλληλεγγύης. Βεβαίως, ένας άλλος επίσης μέγιστος σκοπός είναι η ενεργοποίηση της κοινωνίας των πολιτών ώστε να αποφεύγονται φαινόμενα περιθωριοποίησης, απομονωτισμού ευάλωτων κοινωνικών ομάδων. Και τέλος, έχουμε ως παράδειγμα αυτές τις δράσεις για να μπορέσουμε να ενδυναμώσουμε το εθελοντικό ρεύμα στην πατρίδα μας, που το οποίο εθελοντικό ρεύμα το έχουμε μεγάλη ανάγκη. Και βεβαίως ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός επίσης το χρειάζεται. Κύριε Πρόεδρε, τι κάνει ξεχωριστή αυτή την περίπτωση την παρέμβαση των 13 αστυνομικών? Το ξεχωριστό είναι ότι οι άνθρωποι αυτοί που καθημερινά αγωνίζονται υπέρ του κοινωνικού συνόλου και οι οποίοι θεωρώ ότι υφίστανται και πάρα πολλές δυσκολίες στο να μπορέσουν να κάνουν το έργο τους όπως αυτό επιβάλλεται να γίνεται, δείξαν περίσσια από θέματα ψυχικής δύναμης, ψυχικού αλτροϊσμού και αυτό τους κάνει ξεχωριστούς, διότι θα μπορούσαν να ασχοληθούν μόνο με αυτό το οποίο επιβάλλει, αν θέλετε, η υπηρεσία των καθήκων. Εδώ όμως αυτή η πραγματικά, θα έλεγα, μεγάλη διάθεση ψυχικής δύναμης να βοηθήσουν ένα κοριτσάκι είναι για μας το καλύτερο παράδειγμα, όπως σας λέω, αυτοθυσίας, ψυχικό μεγαλείο, αλτρουισμού. Και τέτοια παραδείγματα τα έχουμε ανάγκη στη σημερινή δύσκολη εποχή την οποία βιώνουμε, όχι μόνο λόγω οικονομικών δυσκολιών, αλλά κυρίως και λόγω πανδημίας. Τέτοια λοιπόν, το ξαναλέω, παραδείγματα ψυχικού μεγαλείου και θα τα αναδεικνύουμε, αλλά και θα τα προβάλλουμε ως παράδειγμα στην κοινωνία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.